Σε δίσεις ένα πάτσι, σε δίσεις ένα πάτσι. Είμαι επτά μέσα εδώ, σε το πίσω σε εμφανίζω και μετά σιγέτα. Σκεγγραφίζουμε τη νύχτα μας δεμένη. Πεινασμένη, ταπεινή και λυσασμένη. Ονειρευόμαστε ποιος θα την ξαναφέρει. Κι αν τελικά τη φέρει, ποιος θα την επαναφέρει. Σε έναν κόσμο που τα πάντα πλέον στο τέλος είναι εφήμερα. Ρωτήστε τη μητέρα πως παλεύει με τα κύματα. Ρωτήστε τη μητέρα πως παλεύει για το σήμερα. Ρωτήστε τη μητέρα πως πετάει πάνω από τα σύννεφα. Όποιος δεν δουλεύει, κάθεται παραμιλάει. Χαρακτηρίζει και λαλάει, όσα ψυχή του δεν βαστάει. Σκύλι υπόλογα βγίζει, δεν δαγκώνει. Ο στίχος όταν ανέβει, όταν ο κόσμος θα το νιώσει. Χορεύω με τους λύκους για να ανέβω στο βουνό. Με κουκούλα ακουστικά για να ξεφύγω από το κενό. 5 κολόπεδα μας λέγανε φάση στα μπαλκόνια. Που βάθουμε τους τοίχους να μην σβήσουμε τα χρόνια. Στέκομαι σπίτι να προστατέψω τα παιδιά. Να γλιτώσουνε τα αλκά γιατί ο κόσμος νικά. Απ' την πλατεία και τα πάρκα, με αγάπη και σεβασμό. Αγκαλιάσαμε τη θλίψη και το μίσος των παιδιών. Για ένα κόσμο που ονειρεύονται πως θα ήταν αλλιώς. Χωρίς τη φτώχεια και την πείνα, τον εγωισμό, τον ρατσισμό. Τα λάνια μου ακούνε, τα κομμάτια μου να ανέβουν. Νιώθω περήφανος για πάρτους που νιώθουν και βλέπουν. 0-16 μες στο δέρμα για να ανοίγει τα φτερά μου. Θα μπορούσα, θα το έκανα και μέσα στην καρδιά μου. Τοξικές αρενοπότς περιβάλλουνε τον ίσους. Κατακρίνουνε πίσω πλάτα, ζηλεύουνε τις νίκες. Με συναντήσανε στην κόλαση μετά το μαραθώνιο. Γυρίζει σκέψη μου σαν μπούμερ και το καθιστά επώδυνο. Γύρισα τα μυαλά μου και στο σάκο μου εκτονώθηκα. Μια ώρα στο μυαλό μου και θα γίναγες με πρόβλημα. Πριν 5 μήνες ξυπνούσα ακόμα έβλεπα κενό. Τράχομαι γέλα με ρεμουνιά όσο αγγίζουμε το φως. Γυρίσαμε το σκορ απέναντι στους δαίμονες μας και με 15 ανθρώπους που υδρώνουν τη φανέλα. Όσα στα δεκιάς γεμίζουν, εγώ θα θυμάμαι ένα της ελπίδας. Στην αξία δεν θα φτάσει ούτε ένα. Τις οικογένειες στα δεσμά είναι σφιχτά σαν αλυσίδα. Γι' αυτό φύλαξε τα αδέρφια σου, μην πέσω στην παγίδα. Σεβασμό και στις ψυχές που γυρνάνε, μα μαξίδια που αγαπήσανε το τραύμα και το ζουνε πια καλύτερα. Επιλέγω το παράλογο και όχι το λογικό. Το περίεργα συνείδηστα και το μοναχικό. Θεραπεύω κάθε τρέφα που έχω μέσα στη ψυχή μου. Δεν έχω ανάγκη τα ανθρωπάκια, θέλω απλά τη μουσική μου. Ένα ζευγάρι ακουστικά και στο μπαλκόνι το χαρτί μου. Παλεύουνε με τα δικό χαράματα Δευτέρα στο αφεντικό του ξυλοδέρνιο. Στο τέλος της ημέρας υπερορίες, ταλαιπωρίες χωρίς να πληρωθεί κανένας. Και σιγά μας τον εαυτό σου που δεν θέλει αυτός ο ένας. Και σιγά μας τον εαυτό σου που δεν θέλει αυτός ο ένας. Καλοπερνάει, καβλαντάει και χαλάει τα λεφτά του χωρίς να δίνει βάση. Πώς του τα δώσει η μαμά του. Λεφτά που με προσπάθεια τα έλαβε στα χέρια. Και αυτός σαν το μαλάκα θα τα πίνει ένα-ένα. Μα δεν πειράζει, θα βρεθεί και στην ανάγκη θα δουλεύει. Γιατί δεν θα έχει τα λεφτά για τη στέγαση όταν βρέχει. Σκυλάκια που είναι ασμένα που ζητάνε τη μαμά του. Τα τσακάκια που αράζουν στο μπαλκόνι της γιαγιάς τους. Κράτανε συντροφιά και συζητάνε τα παλιά τους. Λικά βίντεο, Ακρόπολη και Αθηνά. Μπαίνουμε με τον αγώνα και στο κόντρι γράφει 90. Μαθημένος να δουλεύουμε στην πύλη. Κι με υπογραφή εντύσεις σκίζουμε τα στερεοτυπικά καθήκια. Χθες αντέκρισα τα μάτια του αδερφού μου να τα κρίζουν. Τον αγκάλιασε και του πασε ο λόγος που ελπίζουν. Άλλη μια μέρα ζωγραφίζουν.